Και τους κλαίνε για μετρήσεις στο Τσέρνοβιλ. Κοιτάξτε τώρα, όταν σκέφτομαι τι γίνεται συνήθως. Προς τον Τζάκη για να φαίνεται. Πω πω ρε μαλάκες, κάτι σκέφτηκα. Τώρα... Το κάψες. Πω, δεν το εγώ. Το μυαλό σου. Το μυαλό μου, όταν σκέφτομαι τη μάνα σου, κάτι παθαίνω. Τη μεγαλύτερη. Και θα δούμε και δείχνω από εκεί εδώ μέσα. Καπνογόνα. Όμα βγάζει. Ακόμα. Τι κίνησες ρε. Μερικά πράγματα καλό είναι να μην αναβάλω. Κοιτάξτε τώρα, πώς γίνονται οι ανταλλαγές. Άλλαξε μου. Προκοπή. Νομίζω τώρα τελευταία οι πιο στενές μας τέλος πάντων σχέσεις δεν πάμε πολύ καλά. Στο μαλάκι. Βάζω να ρωτήσω εγώ, βάζω εκεί. Βάζω το καλαμάκι ρε. Βάζω στο πιτάκι από πριν ρε. Κοιτάξτε τώρα, όταν θέλω να κάνω τσιγάρο και βαριέμαι τι γίνεται. Κάτω. Αυτό θα κάνω τσιγάρο. Όποτε μου στέλνει πάω κάτω στο υπόλοιπο. Πού είναι εμένα ρε. Ναι ρε βλάκα. Εδώ κάτω σε μένα. Μάλλον δεν είμαι υποθετή πια. Φταίνει. Δεν έχει όλα το πρέπει, δεν είναι υποθετή. Αλλά μάλλον... Δικό σου που είσαι ρε. Τώρα καμιά.